Καλημέρα σε όλους. Θέλω πρώτα να ευχαριστήσω και την τιμή να βρίσκομαι εδώ, γιατί έχω βρεθεί πολλές φορές εδώ το θέατρο παρακολουθώντας. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε να δώσω παράδοση ο ίδιος. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Χρυσόπουλο για την πρόσκληση να βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Σήμερα έχουμε διαλέξει ένα θέμα από υποψήφια 4-5 ζητήματα, το οποίο είναι πιο εύκολο, πιο μικρό, αλλά και πιο επίκαιρο, γιατί θα συζητηθεί μπροστά σας πολύ άμεσα. Η ομιλία είναι μικρή, είναι μόνο 20-22 λεπτά, οπότε θα υπάρχει χρόνος μετά να συζητήσουμε ή να προσθέσουμε ερωτήσεις και άλλα ζητήματα. Λοιπόν, τι είναι η κυσαρική με πρωτοβουλία της ίδιας της γυναίκας? Σαν ορισμός, δεν υπάρχουν μόλις από μένα εδώ, σαν ορισμός έχει δύο συνιστώσεις. Η πρώτη συνιστώσα είναι ότι το ζητάει η ίδια η γυναίκα. Και η δεύτερη είναι ότι δεν υπάρχει κάποια ένδειξη ούτε από τη μεριά της μητέρας, ούτε από τη μεριά του εμβρίου για να βγει σε τομή. Σύμφωνα με το Αμερικάνικο Κολέγιο, δεν είναι μια ξεχωριστή αναγνωρισμένη οτότητα αυτό. Τώρα, πόσο συχνό είναι? Αν δούμε στην τηλεογραφία και ψάξουμε, τα νούμερα που δίνουν είναι τεράστια υψηλή. Δηλαδή είναι από 0,2% μέχρι 42%. Είναι τεράστια η απόκληση. Τα πολύ μεγάλα νούμερα είναι κυρίως από τη Λατινική Αμερική. Δηλαδή, χώρες όπως η Βραζιλία, οι μισές γυναίκες σχεδόν ζητούν να βγαίνει σε εκεί. Οι περισσότερες χώρες είναι ένα ποσοστό του τύπου μέχρι 5%. Στις ΗΠΑ το ποσοστό είναι ακόμα μεγαλύτερο, είναι στο 2,5%, αλλά υπάρχει ανωδική τάση. Αυτό που έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον είναι ότι οι μελέτες δείξανε ότι γιατροί ή ειδικοί σε κομμάτια της γυναικολογίας και προγυναικολογίας συστήνουν στους συγγενείς τους, στις κόρες τους και στις ανιψίες τους να γεννήσουν και σε αρχή τομή. Προφανώς επειδή έχουν δει άνθρωποι που προλάβουν τα μάτια τους για επιλογές κλπ. Από το τοπικό σκεπτικό. Τώρα, ποιοι είναι οι λόγοι για τους οποίους η γυναίκα γενικά θα ζητήσει να υποβληθεί σε ξερή τομή? Ο πρώτος είναι ότι θα έχει μια συγκεκριμένη ορισμένη ημερομηνία που θα ξέρει πότε θα προγραμματιστεί το τοκετός. Άλλος πολύ σημαντικός λόγος είναι ο φόβος, το κοφοβία που λέμε, ο φόβος που θα υποβληθώ σε ένα τοκετό, ότι θα ταλαιπωρηθώ, θα πονέσω, θα περάσω τα διάφορα δεινά. Κακές εμπειρίες, οι οποίες μπορεί να είναι δικές της, μπορεί να μην είναι και δικές της, θα είναι από κάποιο συγγενικό πρόσωπο ή πρόσωπο του κύκλου της. Ανησυχίες μήπως πάθει κάτι το έμβριο, ανησυχίες μήπως χρειαστεί να ανατρέψουμε το προβολικό τοκετό σε επίγουσα κυσαρική, ή μήπως χρειαστεί να κάνουμε επεμβατικό τοκετό. Οι παλιές γυναίκες, μάλλον οι γυναίκες θα έχουν ακόμα παλιές μεθόδους για κουτάρες και να κοιτάξουν και το μάθουν. Ανησυχία μήπως χρειαστεί να υποβληθεί σε κάποια κάκωση στο πληθυντικό της έδαφος, να έχει μεθαύριο ακράτεια ή να έχει κάποια πρότωση κύμη ή κάτι άλλο. Και βέβαια η σύγχρονη γυναίκα δεν είναι πληροφορημένη, έχει ανάγκη να έχει έλεγχο των καταστάσεων όπως και στον επαγγελματικό χώρο, έτσι και στον πολιτικό της. Τώρα, φυσικά αυτό σαν ζήτημα βρίσκεται σε τεράστια αντιπαράθεση. Υπάρχουν οι υποστηρικτές οι οποίοι σου λένε κάτσε, παιδί μου, η γυναίκα έχει κάθε δικαίωμα σε μια γυναίκα να μπορεί να επιλέξει την ιδιωτική της. Υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι σου λένε δεν μπορείς να ιατροποιείς ένα φυσικό φαινόμενο, μια φυσική εξέλιξη για την μαμά φύση να είναι το γονικό τοκετό. Άρα, σε αυτή την ομιλία θα κοιτάξω στις επόμενες διαφάνειες να ξεκαθαρίσω τελικά για πού κλείνει αυτή η ζυγαριά και ποια μεριά από τις δύο έχει δίκιο. Και για να το προσεγγίσω αυτό το ζήτημα, το πλησιάζω από τρεις διαφορετικές σκοπιές. Δηλαδή, θα δούμε τι λένε οι ειδικοί υπευθύνες γυναικολόγοι, τι λέει η διεθνής βιβλιογραφία και τι λένε οι διεθνείς οργανισμοί. Αυτά τα τρία τα δούμε. Και ξεκινάμε με τους γυναικολόγους. Σε μια πρόσφατη μελέτη που στείλανε 1530 θεατροματολόγια σε γιατρούς από 105 διαφορετικά μευτήρια από 8 χώρες, ρωτήσαμε το εξής αυτό το ερώτημα. Θεωρείτε ότι είναι σωστό η γυναίκα να επιλέγει τη μέθοδο του τοκετού μόνη της? Ποιοι απάντησαν ναι και πήραν αυτό το γράφημα. Βλέπετε μια τεράστια απόκληση μεταξύ Ισπανίας και Γαλλίας, οι οποίοι γενικά θεωρούν ότι η γυναίκα δεν έχει επιλογή για το σύστημα αυτό, σε σχέση με άλλες χώρες όπως η Γερμανία και το Ηνωμένο Βασίλειο που λένε ότι η γυναίκα μπορεί να έχει επιλογή για να διαλέξει τη μέθοδο του τοκετού της. Τώρα, βέβαια, οι άλλοι είναι πιο πολέμοι τη κυσαρική τομή παγκοσμίως. Τώρα, γιατί υποστηρίζουν ότι η γυναίκα μπορεί να διαλέξει, αυτό είναι άλλη ιστορία. Εδώ αλλάξανε το ερώτημα και θέσανε ένα δεύτερο ερώτημα ότι αν η γυναίκα που σας ρωτάει είναι γιατρός, συνάδελφος, με λίγα λόγια είναι σαν να σου λέει ότι ξέρει τι σου ζητάει. Έχει γνώση του πώς είναι η κυσαρική της, τι επιλογές μπορεί να έχω, τι με γενέστε στα μετέπειτα. Πάλι θα τη συμφωνείτε ή όχι, αλλά εμείς
Η βιβλιογραφία είναι διχασμένη γενικά. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που μιλάνε για υπέρ και πάρα πολλές που μιλάνε για κατά. Και έτσι τις έχω χωρίσει. Πάμε μετά να δούμε ποια είναι τα πλεονεκτήματα, ποια είναι τα ωφέλη του να κάνουμε μια προγραμματισμένη κεσαρική σε μια γυναίκα που το ζητάει. Πρώτον, ότι θα είναι γνωστή η ημερομηνία του κεντρού. Εδώ θα γυρίσω να πω πολύ. Αν δεν κάνω προγραμματισμένη πρόκληση κορπικού του κεντρού, πάλι θα ξέρω την ημερομηνία. Αν δεν βάζω συν, βάζω ένα συν με πιθανό ίσο. Δεύτερο είναι ότι αποφεύγει την παράταση. Και εδώ θα γυρίσω να πω ότι το ίδιο πράγμα όφελος έχει να κάνει προγραμματισμένο κορπικό του κεντρού. Άρα και εδώ βάζω ένα συν με πιθανό ίσο. Τρίτον, υπάρχουν πολλές μελέτες που έχουν δείξει ότι η προγραμματισμένη κεσαρική έχει λιγότερες επιπλοκές, δηλαδή τραυματισμούς, σε σχέση με την απρογραμμάτιση, ακόμα και αν δεν είναι επίγουσα. Άρα εδώ πρέπει να ξεκάθαρα ένα σύντομο. Άλλο θέμα είναι ότι η πρόληψη της όψιμης νησιγένειας είναι ξεκάθαρα δημοσιευμένο στην βιβλιογραφία ότι περίπου 1 στα 1000 έμβρια θα χαθεί το τελευταίο τρίμηνο της κύσης. Και έχουν υπολογίσει από μελέτες ότι αν πας και κάνεις 1200 προληπτικές κεσαρικές πριν τις 39 εβδομάδες, θα γλιτώσεις ένα τέτοιο έμβριο που δεν θα πεθάνει ενδομητρίωση. Παρότι το νούμερο που φαίνεται εξωτερικά τεράστιο, η βιβλιογραφία το κατατάσσει στα σύνορα. Ότι κερδίζουμε έναν ενδομήτριο θάνατο έτσι. Μείωση των μη απαλλαξιστικών διαταραχών στο έμβριο νεογνώ. Υπάρχουν διάφορες επιλογές των νεογνών, οι οποίες σχετίζονται με τις ιστορίες της μύθρας. Άρα, αν κάνεις την κεσαρική πριν ξεκινήσει ο επιλογητός, αυτές τις επιλογές δεν θα τις δεις. Όπως είναι η πρόκληση του εμφολίδος, όπως είναι η πόλη του Μαχούντα, η ιστορία όλων κλπ. Και εδώ παίρνουμε ένα ξεκάθαρο σύνολο. Και μείωση του τραυματισμού του πηλικού εδάφους. Παρότι είναι εύκολα αντιληπτό ότι γενικά μια γυναίκα δεν γεννήσει κολλητικά, δεν θα έχει κακώσει στο πηλικό έδαφος, υπάρχουν πολύ λίγες μελέτες και όχι δικαιοποιημένες. Παρ' όλα αυτά, παίρνουμε και εδώ ένα συν ότι δεν θα έχουμε τέτοιες επιλογές στο πηλικό έδαφος επειδή η γυναίκα δεν κάνει κεσαρική. Και τέλος, δεν έχουμε μείωση της πρόληψης επιλογές αιμορραγίας. Αυτό δεν γίνεται. Έχουν βγει πολλές ανακοινώσεις που ξεκάθαρα λένε ότι έχουμε σημαντικά λιγότερες αιμορραγίες όταν κάνουμε προληπτικά μια κεσαρική από ότι αν κάνουμε προληπτικό το κεντρό ή προληπτικό το κεντρό και κεσαρική. Ωστόσο, έχουμε συγκρίσιμο ποσοστό μεταχείρισεων και ύστερεκτομών, δηλαδή βαριάς αιμορραγίας στα προστατεία. Επειδή είναι ένα σαν ευθύρα, αυτό με ενδιαφέρει και εδώ βάζω ένα συν με μάλλον ίσο. Πάμε τώρα στα αρνητικά. Ποιες είναι τα downsides αυτής της ιστορίας. Δεν υπάρχουν ίσως άμεση κίνδυνοι στην κεσαρική που θα κάνεις για πρώτη φορά, αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί κίνδυνοι στην επόμενη φορά που θα σου έρθει η γυναίκα έγκυος. Και όλο αυτό πρέπει να ληφθεί υπόψη. Άρα, όσο περισσότερες κεσαρικές κάνει η γυναίκα, τόσο αυξάνεται το ρίσκο αυτοξερμών, άρα δεν πρέπει να είναι ένα ξεκάθαρο κλίμα. Πολύ γνωστές επίσης είναι οι επιλογές που έχουμε με τους πλακούντες. Όταν αυξάνει αυτό το νούμερο, να έχουμε είτε τις δυτικούς πλακούντες, είτε τις τυφούς πλακούντες, είτε κοίησεις πάνω στις δουλειές κεσαρικής. Και όλα αυτά τα φαινόμενα φυσικά τα ξέρουμε ότι σχετίζονται με προηγηθείς επισεκτομή, άρα και εδώ ξεκάθαρα ένα κλίμα. Άλλο θέμα που είναι επίσης πολύ γνωστό είναι ο κίνδυνος περίπτωσης μύθρας σε επόμενη κοίηση, όπου η γυναίκα θα διαλέξει να κάνει VBAC ή TOLAC. Το ξέρετε ότι η Αμερική είναι ένα ποσοστό 1 στα 500, η Βρετανίδη είναι 1 στα 300. Πάλι εδώ είναι ένα ξεκάθαρο κλίμα αν κάποιος επιχειρήσει να κάνει πολιτικό το κεντρό μετά από προηγηθείς επισεκτομή, επειδή η γυναίκα άλλαξε γνώμη. Άλλα θέματα που μπορεί να είναι κάπως είναι το ζήτημα της ανάρρωσης και νοσηλείας. Παρότι όλοι θεωρούν ότι η γυναίκα που θα κάνει κεσαρική στομή χρειάζεται μεγαλύτερο χρονικό διάστημα να αναρρώσει από τις πληγές της, μελέτες οι οποίες στείλανε ρευματολόγια για πόνο κλπ. Και κάναν σύγκριση στις δύο μεθόδους στους 3 μήνες, δείξανε ότι είχαν συγκρίσιμα σκόρς. Άρα η ανάρρωση μάλλον είναι ίδια τελικά από ένα χρονικό δεκτό για την κεσαρική στους 3 μήνες. Άλλο θέμα είναι ο μελλοντικός κίνδυνος για να γεννήσει τις συγγενές έμβριο σε επόμενη κοίηση. Εδώ έγινε μια μεγάλη κατανάλυση το 2015, η οποία έδειξε ότι πράγματι, αν κάνουμε σαν μια γυναίκα στο πρώτο παιδί, στο επόμενο υπάρχει αυξημένος κίνδυνος να έχουμε τις συγγενές έμβριο. Ωστόσο, αυτή η μελέτη αγνόησε τη μεγαλύτερη δημοσιευμένη μέχρι τότε μελέτη, η οποία είχε κάνει 2 εκατομμύρια σχεδόν κοίησεις, η οποία δεν είχε δείξει διαφορά στα ποσοστά. Άρα και εδώ μάλλον στην βιβλιογραφία είμαστε κάπου στη μέση. Δεν είμαστε σίγουροι τελικά όντως είναι πλήν ή δεν είναι πλήν. Άλλο θέμα είναι η αυξημένη νεογνική θνησιμότητα. Αυτό είναι αποδεδειγμένο σε διάφορες μελέτες ότι τα πολλά τα οποία γεννιούνται με κεσαρική παρουσιάζουν πιο συχνά θεματάκια και πιο συχνά θα βρεθούν στη μονάδα εντατικής θεραπείας νεογνών ή μπορεί να χάσουν κιόλας. Άρα και εδώ έχουμε ένα ξεκάθαρο
κάνετε σήμερα, έδειξαν ότι τα ποσοστά είναι συγκρίσιμα. Άρα και εδώ, αντί για πλήν, μάλλον έχουμε πλήν πίσω. Και τελευταίο, μακροχρόνιες επιλογές ενός χειρουργείου. Εννοείται τόσο πιο πολλά χειρουργία κάνει μια ανάπτυξη, τόσο πιο πολλές συζητήσεις θα έχει, πιο πολλές επιλογές. Πράγματι, τα νούμερα που έχουν δώσει είναι 12-16% στη δεύτερη και ακόμα πιο πολλά στην τρίτη κεσαρική που θα κάνουν, άρα πιο πολύ αυξάνουν τις δυνατότητες για συζητήσεις ή για επιλογές από την περιοχή της Ουλής. Άρα, εδώ πάλι έχουμε ένα ξεκάθαρο πλήν. Και με όλα αυτά τα πλήν και εσύ, είμαι σίγουρος ότι ο καθένας από εσάς θα γυρίσει να μου πει: καλά, ρε Γεννήτη, εδώ πέρα με όσα πλήν και εσύ, τι μπορώ να αποφασίσω. Υπάρχει κάποιος χριστιανός ο οποίος κάτω κάτω θα μας πει ποια είναι πιο πολλά τα συν ή τα πλήν για να μπορούμε να αποφασίσουμε. Αυτή τη δουλειά δεν θα κάνει για μας μια αμερικανική agency, αυτό το agency του Healthcare Equality, το 2006, όπου τι κάνανε αυτοί, φτιάξαν ένα πάνελ από ειδικούς, οι οποίοι μαζέψαν ό,τι υπήρχε στην βιβλιογραφία, κατεβάσαν πάνω από 1.400 άρθρα, τα βάλαν όλα κάτω και προσπαθήσαν να μας δώσουν το συμπέρασμά τους. Αυτοί λοιπόν τι μας είπαν? Μας είπαν ότι είναι λίγες μελέτες οι οποίες ευθέως συγκρίνουν τη μία μέθοδο με την άλλη μέθοδο. Ότι δεν υπάρχουν τυχεοποιημένες μελέτες που είναι οι πιο έγκυρες για να πάρει μια απόφαση πάνω στο κομμάτι αυτό. Και ότι όλοι οι γνώσεις που έχουμε μέσα στις έμεσες μελέτες, δηλαδή σε μελέτες που είναι low quality evidence. Και το συμπέρασμα που μας βγάλανε αυτό ποιο είναι? Ότι η ζυγαριά δεν κλείνει προς καμία κατεύθυνση, διότι υπάρχουν ξεκάθαρα πλήν και ξεκάθαρα συν. Άρα τι σου λένε? Σου λένε ότι η απόφαση για να πας μια γυναίκα για κεσαρική τομή από request δεν πρέπει να βασίζεται στην βιβλιογραφία. Με λίγα λόγια, η απάντηση της βιβλιογραφίας είναι νύπτοντας χείλας μου. Δεν ξέρω, δεν απαντώ. Αυτό δεν είναι η βιβλιογραφία. Δεν μας βοηθάει λοιπόν εμάς τους διευθυντές να πάρουμε μια απόφαση. Και περνάω στο τρίτο σκέλος αυτής της ομιλίας, που είναι τι λένε οι διεθνείς οργανισμοί. Είστε στην αρχή της καριέρας σας, οπότε συστήνω να μπαίνετε και να διαβάζετε τι γράφουν οι διεθνείς οργανισμοί στις ιστοσελίδες τους, οι οποίοι όλοι έχουν αναρτήσει κατευθυντήριες οδηγίες και τις οποίες επικαιροποιούν κατά περιόδους. Το Αμερικάνικο Κολέγιο, λοιπόν, που εγώ αυτό συμβουλεύω κατά κανόνα, το 2019 έβγαλε μια οδηγία η οποία έχει τίτλο «Κεσαρική τομή με request της μητέρας». Δηλαδή αυτό που ζητάμε. Και στην πρώτη παράγραφο, στην πρώτη σελίδα, τι έχουν βάλει? Αυτό. Ότι όταν δεν υπάρχει ένδειξη από τη μητέρα από το έμβριο, ο κολπικός πακετός θεωρείται ασφαλής και πρέπει να θεωρείται ασφαλής και συστήνεται στη γυναίκα. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας μέσα που να διαφωνεί με αυτό το λογικό. Και βέβαια, όλοι μας οφείλουμε να το συζητήσουμε στη γυναίκα, να πούμε ότι σε κάποια στιγμή η επιστήμη σήμερα η επιστήμη συστήνει το δωρεό. Εσά, αν θέλει να κάνει κάτι άλλο, θα δούμε τι θα γίνει πάρα. Εντάξει. Τώρα, τι άλλο λέει το κολέγιο για αυτό το θέμα? Αναγνωρίζει το κολέγιο το ότι η γυναίκα έχει δικαίωμα να διαλέξει τη μέθοδο του τοκετού της? Η απάντηση είναι ναι, το αναγνωρίζει. Είναι ευρέως αποδεκτό το δικαίωμα μιας γυναίκας σύγχρονης να μπορεί να επιλέξει τη μέθοδο του τοκετού του παιδιού της. Φτάνει να έχει μελωθεί. Αυτό που είπε πριν και ο κ. Αν μια γυναίκα είναι καλά ενημερωμένη, δεν μπορεί να της πεις όχι γιατί το συζητάς. Υπάρχει έστω και μια συνθήκη ή προϋπόθεση που έχει θέσει το κολέγιο για μας για να πούμε να κάνουμε κεσαρική τομή σε μια γυναίκα που το ζητάει? Μόνο μία. 39 εβδομάδες. Σου λέει φτάσετε 39 εβδομάδες και μετά κόψτε το όνομα σας, τα κάνετε. Αλλά σου λέει όχι πριν. Αυτή είναι η μοναδική συνθήκη που έχει θέσει το κολέγιο. Και τώρα, στις υποχρεώσεις που έχει ο γυναικολόγος, όταν έρθει μια γυναίκα στο ιατρείο σου και σου πει: εγώ θέλω κεσαρική τομή προγραμματισμένη, δεν ξέρω εσύ τι ζητάς και τι μιλείς. Τι οφείλει να πράξει ο γυναικολόγος? Οφείλει με κάτι να ξεκαθαρίσει και να ψάξει τους λόγους για τους οποίους η γυναίκα ζητάει την κεσαρική τομή. Και όχι απλώς να μάθει γιατί το ζητάει, αλλά να ερευνήσει το υπόβαθρο που έχει κινητοποιήσει. Να δει αν υπάρχει παραπληροφόρηση. Γιατί είναι μια γυναίκα που σου λέει: εγώ φοβάμαι ότι θα πονέσουν. Και όχι μόνο να ερευνήσει τον λόγο, να τη δώσει και λύσεις. Επομένως, θα πρέπει να τη πει αυτές τις γυναίκες: κοίταξε, να τα σκαλούμε εμείς, έχουμε τρόπους μέσα από τις και έχουμε ενδεχθεί εμείς, έχουμε ένα σωρό πράγματα. Δεν τα είχαμε πιο παλιά. Θα βοηθηθούμε, θα έχουμε ανθρώπους από πάνω το κεφάλι σου. Με λίγα λόγια, να προσπαθήσει να τη δώσει λύσεις. Και τι μας ζητάει η Ευρωπαϊκή στο κολέγιο να κάνουμε? Μια καλή συμβουλευτική. Μόνο αυτό μας θέλει να κάνουμε. Άρα, όταν θέλει να κάνει το μας, αυτό που δεν θέλει να κάνει το κολέγιο είναι να γυρίσουμε για αυτές τις γραμματέα μας και να του πούμε: έλα, για βάλτε την Τετάρτη προγραμματισμένη 10 ώρα το πρωί και σε εκεί να φέρει. Αυτό δεν θέλει. Θέλει να ψάξουμε, να τις μιλήσουμε, να τις εξηγήσουμε ότι η επιλογή που ζητάς έχει από πίσω downsides, που μπορεί να μην τα πεις στην πρώτη εκκλησία, αλλά μετά τις επόμενες. Θέλει να τις τα εξηγήσουμε και να τις τα εξηγήσουμε μετά να κάνουμε αυτό που θέλει.
Είναι υποχρεωμένος ο μευτήρας να δίνει την επιλογή σε όλες τις γυναίκες που έρχονται στο ιατρείο του ή όλες τις κοίησεις που παρακολουθεί να τους δίνει την επιλογή για τη μέθοδο του τοκετού? Η απάντηση είναι όχι. Δεν χρειάζεται. Αν κάποια σου έρθει να σου διαλέξει αυτή τη μέθοδο του τοκετού, θα μπει στη διαδικασία να κάνεις αυτή τη συμβουλευτική. Διαφορετικά, εσύ θα γιατρός θα γυρίσεις να της πεις: θεωρώ πάμε για κολπικό τοκετό. Ή δεν θεωρώ ότι πάμε για κολπικό τοκετό, γιατί αυτό και αυτό σαν ένδειξη. Εντάξει. Είναι υποχρεωμένος ένας γυναικολόγος να κάνει τη σαρκική τομή αν το ζητήσει ασθενής, ακόμα και αν δεοντολογικά δεν συμφωνεί? Η απάντηση είναι πάλι όχι. Δεν συμφωνώ να το κάνεις. Αρκεί να παραπέμψει σε καιρό τη γυναίκα, σε κάποιον άλλο γυναικολόγο δεν θα το κάνει. Αλλά δώσε λύση στη γυναίκα και δεν το πράξεις. Δεν σου πει κάποιος: όχι, γιατί δεν το έκανες, θα παρακολουθείς την κοίηση 9 μήνες, ήσουν υποχρεωμένος να το κάνεις. Γιατί είσαι από πίσω σε ένα κολέγιο που σου λέει: όχι, δεν είσαι να το κάνεις. Άρα κανένας δεν θα σε κυνηγήσει αν δεν το πράξεις. Το καλό νέο είναι ότι αυτό που σας είπα πριν. Πολλές από τις ξένες οδηγίες τις έχει υιοθετήσει η Ελληνική Μευτική Γυναικολογική Εταιρεία, η ΕΝΔΕ, η οποία έχει αναρτήσει πάνω από 60 κατευθυντήριες οδηγίες στην ιστοσελίδα της, τις οποίες μπορείτε να επισκεφτείτε και να διαβάσετε. Τις έχουν φτιάξει πάρα πολύ ωραία και πολύ μελετημένες. Υπάρχει οδηγία, η νούμερο 55 του 2021, η οποία έχει τίτλο Κεσαρική τομή. Δεν έχει κεσαρική τομή με επιλογή της επιτόπου, αλλά έχει στη δεύτερη σελίδα μια παράγραφο που λέει. Η παράγραφο που λέει για να σου πει το κολέγιο. Λέει ότι αν είσαι νερό στη γυναίκα, μπορείς βέβαια να προσφέρει κεσαρική τομή εφόσον το ζητάει. Δηλαδή δεν θα τη πει όχι. Και μάλιστα εδώ η ΕΝΔΕ ζητάει κάτι παραπάνω που δεν το ζητάει το Αμερικανικό Κολέγιο. Ζητήστε, λέει, υπόγραφη βεβαίως από τη γυναίκα ότι την έχετε ενημερώσει για τα ζητήματα όλα αυτά. Εδώ κάνω μια μικρή παρένθεση να σας πω ότι οι συνενέσεις τις οποίες βάζουν στους ασθενείς μας να μας υπογράφουν σε όλες τις ιατρικές πράξεις που κάνουμε, στο δικαστήριο δεν πιάνουν μία. Δεν έχουν καμία απολύτως σημασία πουθενά. Ένας δικαστής δεν λαμβάνει υπόψη του τις ενυπόγραφες συνενέσεις των ασθενών μας, γιατί σε καμία περίπτωση δεν θεωρεί ότι υποκαθιστούν το expertise που έχει ο γιατρός σε σχέση με τον ασθενή, όσο καλά κάνει την τάξη στη λύση. Ωστόσο, εδώ η ΕΝΓΕ έχει πιάσει ένα πολύ ωραίο λεπτό σημείο. Ότι αν πάρεις μια γυναίκα να σου υπογράψει, έχεις αποδεικτικό στοιχείο ότι της έκανε συμβουλευτική. Γιατί το πιο πιθανό είναι να στραβώσουν τα πράγματα, αυτή μετά να γυρίσει να πει: δεν μου το έχεις πει. Δηλαδή αυτό το βλέπεις στην Ιανουστάλας. Όλες οι γυναίκες παραπονούνται ότι δεν ενημερώθηκε από τον γιατρό. Εάν μπορείς να έχεις υπόγραφα ότι η γυναίκα αυτή σου έχει βάλει συνέντευξη, παραπονεί και την ώρα να είχε και μια απορία, θα σε ρώτησε. Άρα είναι μια απόδειξη ότι τουλάχιστον της έκανες συμβουλευτική. Και ίσως σε αυτό το σημείο η ΕΝΓΕ είναι πιο μπροστά ότι ναι, αν έχεις την υπογραφή της, είσαι ρώτησε. Και κλείνω αυτή την εισήγηση με το τελευταίο κομμάτι, στο τι τελικά θα πράξω σαν γυναικολόγος όταν έχω αποφασίσει ότι θα κάνω και σαρκική τομή και μπαίνω στο χειρουργείο. Όλες σας γνωρίζετε για το ICD-10, το οποίο είναι ένας κωδικός ενδείξεων και πράξεων που είχε εισαγάγει η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας το 2006, έχει επικαιροποιηθεί το 2012 και ξανά το 2021. Στην επικαιροποιημένη βερσιόν του 2021, η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας έχει βάλει σαν κωδικό μικρό 82.0 το τοκετός, συγγνώμη, εδώ, encounters science section without indication. Με λίγα λόγια, η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας έχει προβλέψει κωδικό για τη σαρκική τομή με επιλογή της επιτόπου, χωρίς ένδειξη. Εν τούτης, ο Έλληνας μεταφραστής με τα αγγλικά lower, να μην πω και χειρότερα, το μετέφρασε σαν τοκετός με εκλεκτική και σαρκική τομή, που ασφαλώς δεν το ίδιο. Αν κάνω το με εκλεκτική και σαρκική σημαίνει ότι αν έχω μια γυναίκα η οποία έρχεται με προηγηθεί στα κεσαρική, πάλι όμικρον 82 δεν θα γράψω, γιατί είναι προγραμματισμένη και σαρκική τομή. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν έχει ένδειξη. Άρα, τι μπορείτε να κάνετε στο χειρουργείο, γιατί κάθε φορά που παίρνω και εγώ και στο ίδιο ακόμα, έρχεται προϊσταμένη του χειρουργείου και σε ρωτάει: τι ένδειξη να βάλουμε για κεσαρική? Τώρα πάρε μια δυσαναλογία να τελειώνουμε. Γιατί τη δυσαναλογία την έχουμε όλοι και τη γράφουμε. Να ξέρετε ότι η δυσαναλογία είναι μια πολύ δύσκολη διάγνωση. Είναι δύσκολη διάγνωση. Δεν τίθεται εύκολα. Το 1996 το Αμερικανικό Κολέγιο δημοσίευσε ότι δεν υπάρχει καμία μέθοδος πιενομετρίας, αξιόπιστης πιενομετρίας. Άρα, για να διαγνώσουμε τη δυσαναλογία, ποια είναι η προϋπόθεση? Είναι η προϋπόθεση να έχουμε μια γυναίκα 10-20 ώρες μέσα των γετών και ή να μην προχωράει η διαστολή της, ή να μην κατεβαίνει, ή να μην κάνει. Αλλά σίγουρα προϋπόθεση είναι να υπάρχει αυτός ο χρόνος που έχει μεσολαβήσει για να φτάσουμε από τη δυσαναλογία. Άρα, η δυσαναλογία είναι μια δύσκολη διάγνωση και μάλλον καλό είναι να μην την βάζετε πάνω σε κάποιο γραφικό τοκετού ή κεσαρική ότι λόγω της αναλογίας τη βάζω. Βάλτε την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα πια είναι όμικρον 82.0. Θα γράψετε αυτό το κωδικό, ο οποίος στα ελληνικά δυστυχώς είναι μεταφρασμένος λάθος.
και μια υπογραφή, βάλετε και μια τσίφρα εκεί πάνω. Και είσαστε κατοχυρωμένοι πλήρως. Κανείς δεν πρόκειται να σας κυνηγήσει, κανείς δεν πρόκειται να σας προσβάλλει μονικά, αν οτιδήποτε στραβώσει στην ίδια Κυριακή ή σε κάθε επόμενη, εάν έχετε γράψει αυτό. Γιατί? Διότι είσαστε σύμφωνοι με τα δεδομένα της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας και με ό,τι γράφουν τα παγκόσμια κολέγια ναυτικής. Και βέβαια δεν είναι δικαστής ο οποίος θα πάει κόντρα σε δημοσιευμένες κατευθυντήριες οδηγίες. Απλώς πρέπει να τους τις γνωστοποιήσουμε. Δηλαδή να μάθουμε στους ανθρώπους ότι κοιτάξτε να δείτε, πλέον υπάρχουν οδηγίες. Παλιότερα δεν είχαμε, τώρα έχουμε όμως. Τώρα δεν μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Οπότε υπάρχει λύση για αυτό το θέμα, για όλους τους μερευτήρες, τι θα κάνουμε.